σαν μεγάλο παιδί που τα πάντα έχει δει, λες κι είναι έργο. Μαλαγμένη φωνή, μην τραπώ και φανεί. Μα εμείς όμως ποτέ δεν κάνουμε απλά ένα live. Δηλαδή και πριν που δεν είχαμε, ας πούμε, σκηνοθεσία, ούτως ή άλλως αυτό το κομμάτι δεν μας έχει απασχολήσει καθόλου. Εμείς καθόμαστε. Δεν ανακατευόμαστε, τα ετοιμάζουν εκείνοι. Πάντα είχε τρομερή δουλειά, γιατί πάντα προσπαθούμε να κάνουμε μια πρόταση μέσα από το live. Όχι απλώς μαζευόμαστε και παίζουμε. Άσε που εμείς στείλουμε live 3 φορές το χρόνο. Δεν ξεκινάμε μια σεζόν και όλοι. Άλλο live το καλοκαίρι για τον Γκάζι, άλλο live για την περιοδία, άλλο live το χειμώνα, άλλο live το... Είναι αυτό που λέει η Φριτζή, σου πάει και το κοντό, σου πάει και το μακρύ, σου πάει και το κοντό, σου πάει και το μακρύ. Δεν ξέρω αν θα βρεθεί άντρας που θα μπορέσει να μου καθορίσει τη ζωή όπως ο Γεράσιμος και ο Θέμης. Δηλαδή πραγματικά αυτό είναι τόσο καθοριστική αυτά τα δύο αγόρια για μένα. Είναι πολλά πράγματα. Είναι οι συνεργάτες μου, είναι οι φίλοι μου, είναι οι άνθρωποι που μου δίνουν έμπνευση. Πρώτα ήμασταν πολύ καλοί φίλοι, μετά γίναμε συνεργάτες, μετά γίναμε πάρα πολύ καλοί φίλοι. Και τώρα είμαστε οικογένεια, νομίζω. Έχουμε ξεπεράσει πια το στάδιο της φιλίας και της συνεργασίας. Είμαστε κάτι παραπάνω. Είναι τώρα... μετράμε 8 χρόνια. Όχι αστεία. Με το Γεράσιμο 10. Τον γνώρισα 18 χρονών. Και επιπλέον... Αυτή είναι η πραγματικότητα, ότι εγώ δεν ξέρω αν θα μπορούσα, ειδικά σε αυτή, έτσι όπως ήταν αυτή η εποχή για τους καλλιτέχνες. Δηλαδή χωρίς δισκογραφικές, χωρίς... Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να... Δεν θα γινόμουν σίγουρα τραγουδίστρια. Και δεν ξέρω αν θα μπορούσα να λειτουργήσω μέσα σε αυτή τη δουλειά, γιατί εγώ έχω κάποιους άλλους κανόνες μέσα στο κεφάλι μου, οι οποίοι θέλω να τηρούνται όταν δουλεύω. Και δουλεύω με την ψυχή μου. Γιατί η δική μας δουλειά έχει να κάνει και πάρα πολύ με το συναίσθημα, με τον ψυχικό κόσμο. Είναι τι αντέχεις. Δεν είναι ότι κάνω κάτι με τα χέρια. Τους ανθρώπους της ζωής μου κάθισα να τους μετρήσω, τους παρόντες, τους απόντες, κάνα δυο περαστικούς, όσους ήρθαν για να μείνουν, όσους έφυγαν πριν γίνουν, τους κοινόχρηστούς, τους ξένους, τους πολυπροσωπικούς, και μου βγαίνουν πάντα λίγοι. Μα σαφώς με επηρεάζει πάρα πολύ. Γιατί και οι φίλοι μου και οι δικοί μου άνθρωποι σχετίζονται με αυτό. Είναι μέσα στη δουλειά, είναι και μια δουλειά που θέλει συνέχεια, την τροφοδοτείς και σε τροφοδοτεί διαρκώς. Είναι πολύ μπερδεμένη με την ύπαρξή σου. Και γι' αυτό και είναι πάρα πολύ δύσκολο για τους καλλιτέχνες να αφήσουν κάποια στιγμή να το παρατήσουν τελείως. Να πούνε ότι τώρα σταματάω και πάω στο σπίτι μου. Γιατί είναι συνυφασμένο με την ύπαρξη. Να μου πεις οι άλλες δουλειές. Μπορεί ένας άνθρωπος να την αφήσει και να νιώσει. Όλοι περνάνε, φαντάζομαι, κάπως δύσκολα όταν αφήνουν τη δουλειά και κάθονται στο σπίτι. Όμως λες, ξέρεις, θα κάνω άλλα πράγματα που μου αρέσουν. Στη δουλειά δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο που σου αρέσει περισσότερο από αυτό, για να το κάνεις μετά. Δηλαδή η κούραση που σου προσφέρει είναι σχεδόν εθιστική. Για μένα είναι η ζωή μου. Μπερδεύεται πάρα πολύ το επάγγελμα με την προσωπικότητα και και με όλη τη ζωή. Από την ερωτική ζωή μέχρι τη φιλική. Είναι η φωνή του Θεού. Εμένα το αγαπημένο μου τραγούδι είναι το Wild is the Wind, που είναι και ένα τραγούδι που σημαίνει πολλά για μένα. Και πάρα πολλά. Νομίζω μου ξεκλείδωσε αισθητικά και ψυχικά, μου ξεκλείδωσε κάτι αυτό το τραγούδι. Ξέρεις, μερικές φορές δεν έχει να κάνει με το τι λέει. Είναι, ας πούμε, ένα ερωτικό τραγούδι. Αλλά καμιά φορά η μελωδία, ο ήχος της φωνής, το αίσθημα που σου βγάζει ένα τραγούδι σε μια συγκεκριμένη φάση που βρίσκεσαι, μπορεί να σου ξεκλειδώσει πάρα πολλά πράγματα. Μπορεί να σε κάνει να ονειρευτείς, να πιστέψεις κάτι, να θες να ερωτευτείς. Τουλάχιστον σε μένα τα τραγούδια λειτουργούν με τέτοιο τρόπο. Και μου αρέσει πολύ και το The Other Woman.
Τώρα προς το παρόν δεν το σκέφτομαι, όχι. Δεν νομίζω ότι μπορώ να εκφραστώ απόλυτα. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να εκφραστώ, γιατί δεν έχω και την εξοικείωση. Δεν έχω σπουδάσει έξω, ας πούμε, για να μιλάω κάθε μέρα, να είναι δεύτερη φύση μου μια ξένη γλώσσα, έτσι ώστε να σου πω ότι ναι, θα μπορούσα να το κάνω. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, πάρα πολλά παιδιά, που επειδή χρησιμοποιούν πάρα πολύ τα αγγλικά, γιατί ήταν μες στη ζωή τους με έναν τρόπο ή είναι μες στη ζωή τους με έναν τρόπο, νιώθουν το ίδιο. Εκφράζονται με τον ίδιο τρόπο που εκφράζονται και στα ελληνικά. Έχω τραγουδήσει ένα τραγούδι δικό μας στα αγγλικά. Έχουμε γράψει τον Bell Rev, που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι και από τα αγαπημένα μου τραγούδια, αλλά δεν ξέρω αν θα μπορούσα να κάνω ένα ολόκληρο δίσκο. Αμέ. Βέβαια είμαι φρικτή ηθοποιός, δεν νομίζω ότι θα έλεγα κάτι. Όταν κάνω πρόβες μόνη μου, το μονόλογο της Blanche Dubois στον καθρέφτη, δεν μου αρέσει. Νομίζω ότι θα είμαι απέσια ηθοποιός, δεν ξέρω. Νομίζω όλο το ταλέντο ως προς αυτό το πήρε η αδελφή μου. Δεν ξέρω, δεν έχει να κάνει. Πολλοί μου το λένε ότι είσαι θεατρική τραγουδίστρια κτλ. Δεν νομίζω ότι έχω θεατρικότητα, γιατί έτσι κάνω και στην κανονική μου τη ζωή. Τώρα αυτό μπορεί να το εισπράξει καθένας όπως θέλει. Δηλαδή, ας πούμε, μπορεί να πει ότι αυτή η κυρία προφανώς κάποιο πρόβλημα έχει. Ενδεχομένως να έχω κάποιο πρόβλημα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι έτσι εκφράζομαι γενικά. Δηλαδή, δεν είναι ότι μεταφέρω απλώς στη σκηνή μία έκφραση και μία κινησιολογία που θα είχα και στη ζωή μου. Η Εβίτα Περόν. Η Μέρι Πόπινς. Η Μέρι Πόπινς. Αν ήταν κάπου να ευχηθώ θα ήταν σε αυτά που εμπιστεύομαι σε κάποιους μυστικά. Θα ήταν σε εκείνα τα παράξενα ποτά που πίνω έξω. Αν ήταν κάπου να ευχηθώ θα ήταν σε αυτά που τα μοιράζομαι σαν συνωμοτικά και στα τραγούδια που χρειάζομαι αγκαλιά για να τα αντέξω. Νομίζω ότι αυτό που δείχνει η ταινία είναι απόλυτα ρεαλιστικό. Γιατί ο καθένας με τον τρόπο του έγινε ευτυχισμένος, ενδεχομένως και πιο ευτυχισμένος από όταν ήταν αναμειγμένος, ας πούμε, αυτόν τον εφηβικό έρωτα. Νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που χωρίζουν τους ανθρώπους γενικά. Και επειδή πολλοί παράγοντες χωρίζουν τους ανθρώπους, προφανώς τους χωρίζουν και στον έρωτα. Δηλαδή, νομίζω ότι ένα ζευγάρι που είναι πάρα πολύ ερωτευμένο μπορεί λόγω της απόστασης να χωρίσει. Νομίζω ο πολύ μεγάλος έρωτας σβήνει. Δεν ξέρω, δεν μπορεί να το διακόψεις. Μάλλον δεν ήταν και τόσο μεγάλος. Μια σχέση μπορεί να διακοπεί από εξωτερικούς παράγοντες πολύ εύκολα. Αλλά ένας πολύ μεγάλος έρωτας νομίζω πως όχι. Γιατί έχει αυτή την ασυγκράτητη ορμή που δεν σκέφτεσαι με τη λογική. Είναι τόσο υπερβατικός. Θα μπορούσε βέβαια να τον περιμένει. Θα μπορούσε, δεν τον περίμενε, γιατί προφανώς της άρεσε και το άλλο το καινούριο το αγόρι. Και σου λέει τώρα, πού να περιμένεις. Μια άμα ακούσει ο Γεράσιμος να μιλάω έτσι για την Κατρίν Ντενεύ, θα με αποκεφαλίσει. Λατρεύω τα soundtrack. Γενικά λατρεύω το σινεμά. Ό,τι έχει σχέση με το σινεμά και η μουσική είναι οι αγαπημένες μου μορφές τέχνης. Και δεν ξέρω και ποια αγαπώ περισσότερο. Όταν δεν τραγουδάω θέλω να βλέπω σινεμά. Και όταν δεν βλέπω σινεμά θέλω να τραγουδάω. Δηλαδή πραγματικά θα μπορούσα να ζω μόνο τραγουδώντας και βλέποντας ταινίες. Έχω με μαγεύει ο κινηματογράφος. Νιώθω ότι φεύγω από τη ζωή που ζω. Ότι για λίγο ζω όλες αυτές τις ιστορίες. Οπότε αγαπώ πάρα πολύ και τη μουσική των ταινιών. Πάρα πολύ. Δεν μπορώ να σου πω αγαπημένο μου, γιατί είναι τόσα πολλά. Ένα από τα αγαπημένα μου είναι το soundtrack από τον επίμονο Κυπουρό. Μ' αρέσει πάρα πολύ το soundtrack της Εξηλαίωσης. Μ' αρέσει το soundtrack από τις Ώρες. Πάρα πολλά. Από το Brokeback Mountain, το οποίο το βλέπα και πρόσφατα, που είναι μια συγκλονιστική ταινία. Και θα ήθελα πάρα πολύ να γράψω και μουσική για κάποια ταινία. Το είδατε, το αριστούργημα, το The Artist. Καταπληκτικό. Και τόσο σπουδαίο το θέμα και τόσο υπέροχη η μουσική που δεν νιώσατε ότι παρόλο που εμείς είμαστε εξοικειωμένοι, δεν είμαστε εξοικειωμένοι με τον βουβό κινηματογράφο, έχουμε στα αυτιά μας, μάλλον έχουμε μια συγκεκριμένη ιδέα για την ταινία. Εμένα δεν μου έλειψε λεπτό.
κοίτα